Τα γκολ πέτυχαν οι Σκόκο, Μπλάνκο, Μαϊστόροβιτς, Παυλής και Μπέρνς. Το καλύτερο η ΑΕΚ το άφησε για το τέλος της προετοιμασίας της στην Αυστρία. Εντυπωσιακή εμφάνιση και 5 γκολ από την Ένωση στη φιλική νίκη επί της τουρκικής Ανκαραγκιουτσού στο Σεντ Γιόχαν. Οι παίκτες του Γιώργου Δόνη παιχνίδι με παιχνίδι δείχνουν να προσαρμόζονται στο νέο σύστημα και την τακτική που θέλει να εφαρμόσει ο προπονητής τους. Ο Μπλάνκο δημιούργησε και ο Σκόκο με σουτ άνοιξε το σκορ για το δικέφαλο στο 20 λεπτό. Οι δύο Αργεντινοί άλλαξαν ρόλους ένα λεπτό αργότερα, με τον πρώτο σκόρερ του περσινού πρωταθλήματος να γράφει το 2-0. Ο προωθημένος Μαϊστόροβιτς στο 28ο λεπτό εκμεταλλεύτηκε το λάθος των αμυντικών και με σουτ πέτυχε το τρίτο τέρμα της ΑΕΚ. Ο Παυλής με ωραία ενέργεια και δυνατό σουτ νίκησε τον Τούρκο τερματοφύλακα για το 4-0 στο 71. Τον χορό των γκολ για την Ένωση έκλεισε ο Μπέρνς με πλασαριστό σουτ στο 73ο λεπτό της αναμέτρησης. Ο υποδοκιμή αριστερός μπακ Φεντερίκο Πέρεθ απορρίφθηκε από τον Γιώργο Δόνη, ενώ οι κυτρινόμαυροι ολοκλήρωσαν τα φιλικά τους επί αυστριακού εδάφους και επιστρέφουν στην Αθήνα, όπου την Παρασκευή 8 Αυγούστου θα αντιμετωπίσουν την Μπόλτον στο Ολυμπιακό Στάδιο, με τους Μπασινά και Κυριάκο να πραγματοποιούν τον ντεμπούτο τους. Ο αγώνας αποτελεί πρόβα τζενεράλε πριν το πρώτο επίσημο παιχνίδι με την Ομόνοια για τα προκριματικά του κυπέλου UEFA.